Έχουμε όμως στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Παϊσιάδη, ο οποίος προφανώς και ξέρει πάρα πολλά πράγματα παραπάνω και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο τον φιλοξενούμε. Θέλουμε το σχόλιο του και για την περίπτωση του Γκόμες και στην πορεία θα πάμε και σε άλλα ζητήματα που αφορούν την ομάδα Βόλη. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Τι κάνετε? Χρόνια πολλά, παιδιά, σε εσάς, στο ακροατήριο, σε όλους. Χρόνια πολλά και καλά. Να είστε καλά. Αρχικά θα θέλαμε έτσι ένα σχόλιο για τον τρόπο με τον οποίο εσείς έτσι βιώνετε αυτή την απόφαση να απομακρυνθεί ο Γκόμες. Πώς φτάσαμε σε αυτή την απόφαση? Πάνω κάτω τα περισσότερα βέβαια τα ξέρουμε. Και Κοιτάξτε. Μιλάμε για έναν αθλητή ο οποίος είναι η επιτομή του πρωταθλητισμού, έτσι. Αυτό είναι δεδομένο και αυτό ήρθε και χάρισε βασικά στον ΠΑΟΚ, εκτός από τον τίτλο σαν τίτλο, εκτός του ότι έγινε πρωταθλητής. Ο ΠΑΟΚ έδωσε ο Γκόμες αυτό που λέμε το χαρακτήρα του πρωταθλητισμού στην ομάδα και αυτό είναι κάτι που είπατε και εσείς νομίζω προηγουμένως, δεν μπορεί να το συναντήσει εύκολα σε οποιοδήποτε αθλητή με οποιοδήποτε αγωνιστικό χάρισμα και αν έχει. Το προφίλ του να σε χτίζει και να σε διαμορφώνει μια ομάδα από το πουθενά, να σε κάνει έτσι μια ομάδα πρωταγωνίστρια, με το να σπέρνει μέσα αυτό τον πρωταθλητισμό με στην ομάδα, είναι κάτι που λίγοι άνθρωποι και λίγες προσωπικότητες το έχουν στον αθλητισμό. Και ο ΠΑΟΚ είχε την τύχη αυτά τα χρόνια να έχει έναν από αυτούς που ήταν ο Χάρη ο Γκόμες. Δυστυχώς όμως ήρθε αυτή η στιγμή που δεν την ήθελε κανείς μας, αλλά θα έπρεπε να γίνει το επόμενο βήμα, γιατί η ομάδα δεν σταματάει ποτέ να έχει στόχους και δεν σταματάει ποτέ να αναζητεί τους επόμενους τίτλους. Έτσι λοιπόν, έχοντας δώσει τον χρόνο που θα έπρεπε να έχουμε αποτελεσματικά σε επίπεδο αγωνιστικό τον Γκόμες δίπλα μας, και αυτό ήταν μέχρι τα τέλη του Δεκέμβρη, σύμφωνα και με αυτά που ήθελε και ο προπονητής, η διοίκηση έπρεπε να προχωρήσει στο επόμενο βήμα και όπως ξέρουμε, κάθε Γενάρη πλέον, στη μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου και του Δεκεμβρίου, ο ΠΑΟΚ, χωρίς να λυπάται καθόλου να σκαταλήσει και λεφτά, και η διοίκηση του Ερασιτέχνη και ο κ. Τσαλόπουλος, προχωρήσαν στο επόμενο βήμα, γιατί θα έπρεπε να μην χαθεί ο πολύτιμος χρόνος των μεταγραφών για να γίνουν οι απαραίτητες αλλαγές, και αυτό θα γίνει και στη θέση του Χάρη Γκόμες. Μάλιστα. Από τη στιγμή τώρα που έχουν πέσει οι τίτλοι τέλους σε αυτή την συνεργασία, με αυτή τη δυσκολία που υπάρχει και στις δύο πλευρές, και νομίζω ότι αυτή η δυσκολία υπάρχει και αυτό το σφίξιμο υπάρχει και σε πολύ μεγάλη μερίδα του κόσμου, αλλά νομίζω ότι αναγκαστικά θα έπρεπε να πάρθει μια απόφαση. Να πάμε στην επόμενη μέρα. Ο ΠΑΟΚ έχει επιλέξει να αντικαταστήσει τον Γκόμες με έναν αθλητή αρκετά έτσι ικανό και καταξιωμένο και αναφέρομαι στον Νικολάη Ουσίκοφ. Θέλετε να μας πείτε τι ακριβώς ισχύει και αν όντως είναι τόσο τελειωμένη αυτή η υπόθεση και πότε αναμένεται και ο παίκτης στην Θεσσαλονίκη? Υπάρχουν κάποιες εκκρεμότητες ακόμα, δεν έχει τελειώσει οριστικά το θέμα. Μιλάμε για το συγκεκριμένο παιδί και ο οποίος είναι... συνοδεύεται από εξαιρετικές περγαμηνές γύρω από την ικανότητά του και πραγματικά στα χρόνια που έχει διτεύσει τα προηγούμενα σε μεγάλα πρωταθλήματα η παρουσία του ήταν πάρα πολύ ικανοποιητική και νομίζουμε ότι με τα δεδομένα αυτά επιλέχθηκε από τον προπονητή για να έρθει να συμπληρώσει το κενό του Γκόμες που σίγουρα δεν είναι εύκολο να πληρωθεί και σίγουρα χρειάζεται ένας παίκτης με πολύ μεγάλα προσόντα και μεγάλη ικανότητα. Και νομίζω ότι ο συγκεκριμένος αθλητής, σύμφωνα με αυτά που ξέρουμε μέχρι σήμερα, πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις. Το θέμα είναι να ξεπεραστούν όλα τα τελευταία εμπόδια που υπάρχουν, στο να τελειώσει η υπόθεση, να ολοκληρωθεί η μεταγραφή και να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Πάντως, κύριε Παϊσιάδη, έχει σημασία να σταθούμε σε αυτό που είπατε, ότι αποτελεί μια επιλογή του κυρίου Ρίτσι ο συγκεκριμένος διαγώνιος. Καλά, κοιτάξτε, αυτό είναι δεδομένο όταν έχει στον πάγκο της ομάδας σου προσωπικότητες σαν το Ρίτσι, ο οποίος γνωρίζει το παγκόσμιο βόλιο τόσο καλά όσο λίγοι άνθρωποι, δεν θα μπορούσαμε να μην έχουμε επιλογές από τον ίδιο τον προπονητή. Αυτό είναι δεδομένο. Καλά, όμως δεν είναι και απαραίτητα, δεν είναι και νομοτελειακό. Όχι, νομοτελειακό σίγουρα δεν είναι, αλλά... Τι εννοώ, ότι αν δεν βάλει λίγο το σχεδιασμό της και η διοίκηση και στον ΠΑΟΚ, νομίζω ότι οι ομάδες όλες που έχουν γίνει είναι ομάδες διοικήσεως, δεν είναι ομάδες προπονητών. Δεν μειώνω σε τίποτα τις επιτυχίες, το μερίδιο επιτυχίες που αναλογίζουν οι προπονητές. Λέω όμως και
Διορθώστε με ότι όλες οι ομάδες και οι τρεις ομάδες των πρωταθλημάτων είναι ομάδες που σχεδιάστηκαν από τη διοίκηση σε συνεργασία με τους προπονητές. Απλώς με κάποιους προπονητές, για να είμαι πιο συγκεκριμένος εγώ σε αυτό που θέλετε να πείτε, με κάποιους προπονητές αυτή την περίοδο αναγκαστήκαμε σαν διοίκηση πολλές φορές να σμπρώξουμε εμείς το κάρο για να προχωρήσουμε σε αλλαγές. Δηλαδή, πράγματι, πολλές φορές κάποιοι προπονητές τα προηγούμενα χρόνια είχαν μια δυστοκία στο να αντικαταστήσουν, στο να η διοίκηση αποφασιστικά αυτές τις στιγμές τα προηγούμενα χρόνια προχώρησε στις αντικαταστάσεις και στις αλλαγές που χρειαζόταν. Όντως έχει γίνει αυτό. Αλλά το σημαντικότερο γι' αυτό το είπα, ότι ανεξαρτήτως προπονητή, σε πολλές περιπτώσεις οι διοικήσεις παίζουν καθοριστικό ρόλο στις επιτυχίες με τις αποφάσεις τους. Είτε αυτές είναι αποφάσεις ρίσκου, είτε είναι αποφάσεις γνώσεων στο χώρο, στο άθλημα. Ισχύει αυτό. Και θα σας πω και το εξής. Και δεν είναι αυτό. Αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ, επειδή διαθέτει και το brand name στην αγορά και έχει και κακά τα ψέματα δύο ισχυρούς παράγοντες από πίσω, που δεν υπάρχει πρόβλημα στο να διαθέσουν χρήματα την κατάλληλη στιγμή. Και όπως βλέπετε δεν φύγονται χρήματος αυτή την εποχή. Πάντοτε νομίζω ότι ήταν δηλαδή και η διοικητική έτσι παρέμβαση πολύ σημαντικής αλλαγής. Απλώς φέτος είναι καθοριστική η παρουσία του κυρίου Ρίτση και έχει συγκεκριμένες επιλογές και έχει και μεγάλη άποψη και πολλές έτσι... Έχει και πολλές εναλλαγές στο αν δεν υπάρχει αυτή η λύση, ή υπάρχει αυτή, υπάρχει εκείνη, υπάρχει η επόμενη. Εντάξει, αποδεικνύει ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος πραγματικά έχει και λύσεις και έχει και παίκτες δηλαδή που τους γνωρίζει και θέλει να τους φέρει στις συγκεκριμένες θέσεις που νομίζω ότι χρειάζεται ενίσχυση η ομάδα αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραία. Ολοκληρώνοντας την απόκτηση του ΣΥΚΟ, περιμένουμε άλλη μία κίνηση για να κλείσει το θέμα των μεταγραφών. Ναι, θα γίνει πιθανότατα μία κίνηση στους κεντρικούς, αλλά και εκεί ακόμα είμαστε σε εκκρεμότητα, είμαστε αρκετά πίσω εκεί. Άλλωστε υπάρχει ακόμα ένας μήνας για τις μεταγραφές. Εκεί θα δούμε στη διάρκεια, ακόμα δεν έχουμε συγκεκριμενοποιήσει τους στόχους. Υπάρχουν φυσικά κάποιοι αθλητές που κινούμαστε ακόμα, αλλά αυτή τη στιγμή επειδή το πιεστικό για μας είναι η ενσωμάτωση του διαγώνιου, θέλουμε να τελειώσουμε με την υπόθεση του διαγώνιου, οπότε αυτή είναι που είναι μπροστά από όλα αυτά τα πράγματα. Τα επόμενα βήματα θα πάρουν λίγο χρόνο παραπάνω σίγουρα. Κύριε Παϊσιάδη, έχουμε ένα μήνυμα το οποίο σχετίζεται με την ερώτηση που σας έκανε και ο Κώστας για επόμενη μεταγραφική κίνηση. Είναι αρκετά πιο συγκεκριμένο. Η ερώτηση έχει να κάνει με το αν ο ΠΑΟΚ φλερτάρει είναι κοντά στον Γκαρά, που είναι ένας παίκτης που τον ξέρει, με τον οποίο συνεργάστηκε, αρκετά έτσι ικανός και παίκτης της Εθνικής Ελλάδας. Όχι, δεν υπάρχει κανένα τέτοιο σενάριο και νομίζω ότι είναι ένα σενάριο που έχει φύγει από αθηναϊκή αρθρογραφία και δημοσιογραφία, η οποία περισσότερο στόχο για την αποσταθεροποίηση παρά το να προκύψει κάτι για τον ΠΑΟΚ. Ο ίδιος ο αθλητής, αν δεν κάνω λάθος, έκανε μια δήλωση ότι δεν γνωρίζει τίποτα, δεν υπάρχει κάτι. Μα όχι, σας το λέω εγώ από, ναι, από διοικητικής το πλευράς. Το διάβασα ότι... Και όταν λέω από διοικητικής και από θέμα δηλαδή, του προπονητή. Δεν υπάρχει σενάριο για το θέμα του Λίμπερο στον ΠΑΟΚ. Ούτε υπήρξε. Απλώς σας λέω ότι δεν ξέρω αν καταλάβετε τι σας είπα. Είναι θέμα να ξέρω ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι, ιδιαίτερα από την Αθήνα, που σπέρνουν σενάρια αποσταθεροποίησης. Και θεωρώ ότι σε αυτό μάλλον προσεγγίζει η συγκεκριμένη περίπτωση. Το θέμα του Γκαρά, δηλαδή, που ακούστηκε αυτές τις μέρες. Ο ΠΑΟΚ δεν ψάχνει για λίμπερο, ο ΠΑΟΚ έχει λίμπερο και θεωρώ ότι έχει ένα, αν όχι το καλύτερο, αν τα καλύτερα λίμπερο στην Ελλάδα. Ωραία, νομίζω ότι είναι αρκετά συγκεκριμένη η απάντηση. Ναι, δεν άφησε περιθώρια. Ναι, ναι, όχι. Ανάσα δεν μπορούμε να πάρουμε, Κώστα μου. Είναι πολύ αποφασιστική έτσι. Δηλαδή, κύριε Παϊσιάδη, δεν υπάρχει θέμα Γκαρά. Ορίστε. Όχι. Δεν υπάρχει θέμα Γκαρά, λέει. Θα ξαναρωτήσουμε. Αν θα μπορούσαμε να την ξανακάνουμε. Ναι. Ήρθε, έπαιξε ο Γκαρά εδώ. Το δώσαμε συγχαρητήρια για την εμφάνισή του. Και πριν να τον ξαναδούμε στο επόμενο παιχνίδι που θα πάμε εμεί στο Βραχάτι. Πλάκα κάνω, κάνω πλάκα. Ωραία. Τώρα, θα μας κάνετε, πριν σας αποχαιρετήσουμε, μία έτσι σύντομη ανασκόπηση του 17 και τις προσδοκίες σας για το 18. Σε ό,τι αφορά το βολεϊκό ΠΑΟΚ, έτσι. Ναι, ναι, εντάξει.
Αν θέλετε κάτι για τον ποδοσφαιρικό, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, ναι, ανοιχτοί είμαστε. Ανοιχτοί είμαστε. Όχι, επειδή, επειδή στο ποδόσφαιρο αναμένουμε τα καλά το 18, αφήστε, αν είμαστε γεροί πρώτα, να σας την κάνω την ανασκόπηση για το ποδόσφαιρο το 19. Καλύτερα σας κάνω. Καλύτερα, αν και ο τίτλος που έφερε το ποδόσφαιρο πέρσι, να πούμε ότι δεν είναι σημαντικό στο κύπελλο, αλλά έτσι ξέρουμε ότι περιμένουμε στο ποδόσφαιρο. Οπότε αφήστε να έρθουν τα καλύτερα και να την κάνουμε το 19 την ανασκόπηση του ποδοσφαίρου. Όσο για το βόλεϊ, σίγουρα ήταν πάρα πάρα πολύ σημαντική κατάξυση του πρωταθλήματος. Ένα πρωτάθλημα που όλοι γνωρίζουν πως ήρθε. Ένα πρωτάθλημα που πανηγυρίστηκε νομίζω ως λίγοι τίτλοι στον ΠΑΟΚ γενικότερα, σαν οργανισμός ΠΑΟΚ, σε όλα τα αθλήματα. Έτσι, το να κερδίσει τον Ολυμπιακό σε ένα κατάμεστο γήπεδο που έχει έρθει όλος ο κόσμος για να πάει να πανηγυρίσει μαζί μετά το πρωτάθλημα και του βόλι μέσα στο Καραϊσκάκι και να κάνεις μια ανατροπή εσύ όπου να τους παίρνεις το πρωτάθλημα μέσα εκεί στον πέμπτο τελικό, είναι κάτι το οποίο λίγοι το πιστέψανε και κανείς δεν το πίστευε ότι ιδιαίτερα από τους αντιπάλους ότι θα μπορούσε να συμβεί. Και όμως ο ΠΑΟΚ έκανε αυτό που σας λέω, πιστεύω ότι θα μείνει ιστορικά σαν ένα από τα καλύτερα και από τους μεγαλύτερους τίτλους που έχει φέρει στην ιστορία του. Τώρα για το 18, ας ελπίσουμε και πιστεύουμε όλοι εμείς σαν διοίκηση στον ΠΑΟΚ ότι ο ΠΑΟΚ θα ξαναφέρει τίτλους, έχει μπροστά του δύο τίτλους να παλέψει. Έχει φυσικά και μια ευρωπαϊκή πρόκριση που και σε αυτήν είναι μέσα. Έχει τα τρία σημαντικά μάτια, δηλαδή τον επόμενο χρόνο, το 18, τα τρία σημαντικά παιχνίδια τα ευρωπαϊκά μέσα στην έδρα του. Και ένα με τους Γερμανούς που ξεκινάμε στις 16 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος. Ελπίζουμε και εκεί να μπορέσουμε να κάνουμε ένα καλό βήμα και να προλάβουμε και την πρόκριση, να περάσουμε δηλαδή στο επόμενο γύρο, αν όλα πάνε καλά. Και αν φυσικά, τρίτη καλύτερη ομάδα στον όμιλο. Τον ομίλο. Από τον ΠΑΟΚ εννοείται. Ναι. Αφήστε να δούμε τον ΠΑΟΚ πώς θα είναι στις αρχές του 18 και θα το δούμε. Okay. Γιατί μ' άρεσε αυτό. Αυτό αφήνει υπονοούμενο για το τι ακόμα μπορούμε να δούμε στις μεταγραφές. Είναι ωραίο αυτό που είπατε. Οπότε σας λέω, γι' αυτό αφήνουμε και το περιθώριο και της ευρωπαϊκής διάκρισης, αλλά ο μεγάλος στόχος φυσικά είναι να ξαναρθεί ο ΠΑΟΚ πρωταθλητής και τη φετινή χρονιά να ξαναστηθεί με επιτυχία η προσπάθεια και του προπονητή και των παικτών και των φιλάθλων αλλά και της διοίκησης. Ωραία. Θα ευχηθώ υγεία σε όλο τον κόσμο, υγεία στους οπαδούς, στους χιλιάδες οπαδούς της ομάδος, υγεία στους αθλητές όλων των τμήματων, τους παράγοντες, στους δημοσιογράφους, στους φίλους που ακολουθούν παντού. Και στους αντιπάλους μας, γιατί να μην θυμηθούμε υγεία και στους αντιπάλους. Σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, υγεία σε όλο τον κόσμο. Να είναι μια καλή χρονιά για όλους. Το καλύτερο να κερδίζει το γήπεδο. Ακριβώς. Αυτό είναι ακριβώς αυτό πρέπει να συμβαίνει. Ωραία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και μακάρι να τα λέμε έτσι με υγεία και πολύ συχνά και το 2018. Και ευχάριστες εκπλήξεις. Θα πω γιατί μάλλον θα υπάρξουν. Ευχόμαστε όλοι. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Γεια σας. Καλή χρονιά.